82 ευρώ. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα. Δεν μιλάω πολύ, Τι να πω τώρα. Πάμε λίγο στην Daiwa να δούμε κάτι, παιδιά. Υπάρχει πρόβλημα, σας λέω. Λοιπόν, καινούριο Shortcast 420 το X το υβριδικό. 100-200 casting weight. Σε blank δεν έχω δει πιο λεπτό. Fuji οδηγούς. Υβριδική μύτη με αντανακλαστικό. Τώρα τι γίνεται τώρα. Λοιπόν, ένα στολίδι από την Daiwa. Τα στοιχεία τα προαναφέραμε. Θα το βρείτε και στο e-shop μας, το Γαριβιανάκης Fishing Store, στις νέες αφίξεις. Θα το βρείτε και στο κατάστημά μας. Πάμε στην τιμή. Αλήθεια, θα ήθελα να γράψετε από κάτω πόσο πιστεύετε στοιχίζει ένα καλάμι της Daiwa 420 με 17 Blanc, Fuji δαχτυλίδια, αντανακλαστική μύτη, υβριδικό, 100-200. Θα το πω. 82 ευρώ. 2-10-59-12-2-75. Όσοι τα προλάβετε, ένα νέο μοντέλο από την Daiwa, από το κατάστημα Γαριβιανάκης Fishing Store, στη Λεωφόρο Αθηνών 180 στο Περιστέρι. Τα φιλιά μου.